Με ικανοποιητικούς ρυθμούς προχωράει η αποκατάσταση στο πρώην λατομείο Κυψέλη, στο ασβεστοχώρι που βρεθήκαμε και καταγράψαμε εντυπωσιακές εικόνες. Η πρόοδος του έργου της αποκατάστασης του πρώην λατομείου και αποτράπηκε, σύμφωνα με τις πληροφορίες, μέχρι σήμερα η παράνομη απόρριψη περίπου 2 εκατομμυρίων τόνων μπαζών στο περιβάλλον. Ελάτε λίγο να παρακολουθήσουμε μαζί το ρεπορτάζ που έχει ιδιαίτερο ενδιαφέρον. Μια πρότυπη πρακτική κυκλικής οικονομίας και ορθής διαχείρισης αποβλήτων, εξκαφών, κατασκευών και κατεδαφίσεων εφαρμόζεται εδώ και 4 χρόνια στο πρώην λατομείο Κυψέλη, στο ασβεστοχώρι Θεσσαλονίκης. Το σχέδιο αποκατάστασης, το οποίο υλοποιείται σε στενή συνεργασία με το Πανελλαδικό Σύστημα Εναλλακτικής Διαχείρισης ΑΕΚ Ανακέμ, έχει καταφέρει μέχρι σήμερα να αποτρέψει την παράνομη απόρριψη περίπου 2 εκατομμυρίων τόνων μπάζων. Είμαστε σε συνεργασία με την Ανακέμ, η εταιρεία μας, από το 2013. Έχουμε άλλες 2 μονάδες, μία στη Χαλκιδική και μία στο Νέο Ορήσιο, που επεξεργαζόμαστε υλικά. Εδώ ο χώρος ξεκίνησε πριν από 3 με 4 χρόνια. Αυτή τη στιγμή σαν μονάδα έχουν εισαχθεί πάνω από 2 εκατομμύρια τόνους. Είναι μεγάλο το νούμερο όταν το ακούμε, αλλά αυτή τη στιγμή έχουν εισέλθει μέσα πάνω από 2 εκατομμύρια τόνους υλικών, τα οποία αυτά, φανταστείτε, πριν λίγα χρόνια που διοχετεύονταν στο περιβάλλον, σε κήτες ποταμών, σε μπαζώματα χωραφιών, σε μπαζώματα, σε βουνά στα οποία δεν υπάρχει έλεγχος, και όλο αυτό το πράγμα σιγά σιγά πρέπει να το οριοθετήσουμε, να το συγκρατήσουμε, να το αποκόψουμε και να βάλουμε στη ζωή μας την ανακύκλωση και την ανάπλαση τέτοιων χώρων οι οποίοι κοιτούν αγέροχοι. Η είσοδος των υλικών στο λατομείο ακολουθεί ένα πρωτόκολλο 4 σταδίων. Έλεγχος και ζύγηση, ποιοτικός έλεγχος, άμεση αξιοποίηση, διαλογή και επεξεργασία. Όλα αυτά τα υλικά προέρχονται από ένα σύστημα διαχείρισης, το οποίο όταν ξεκινάει η ανέγερση μιας οικοδομής, η άδεια όταν θα βγει περιλαμβάνει και ένα σχέδιο διαχείρισης αποβλήτων, τα οποία ο κάθε εργοδότης, ο οποίος αναλαμβάνει την ανέγερση της οικοδομής, θα πρέπει όλα αυτά τα υλικά, τα κατάλληλα υλικά, να περάσουν από μονάδες ανακύκλωσης. Υπάρχουν όμως και κάποια υλικά τα οποία δεν είναι άμεσα κατάλληλα για την επίχωση του λατομικού χώρου, τα οποία αυτά θα έρθουν στη μονάδα εδώ που υπάρχει σε αυτό το σημείο, να επεξεργαστούν, να βγουν τα δευτερογενή υλικά, και αυτά τα υλικά, τα οποία θα είναι είτε κατάλληλα είτε κάποια ακατάλληλα, θα φύγουν σε δεύτερους χώρους. Είτε είναι αυτοί χώροι οι οποίοι είναι κάποιοι χυτά για κάποια υλικά τα οποία δεν μπορούν να επεξεργαστούν κάπως παραπάνω και κάπου να χρησιμοποιηθούν, είτε τα δευτερογενή υλικά τα οποία θα φύγουν για κάποιες επιχώσεις δρόμων, για κάποιες οδοποιίες κλπ. Η λειτουργία του λατομείου συνδέεται άμεσα με τα μεγάλα εργοτάξια της πόλης, επιτυχάνοντας βέλτιστη διαχείριση πόρων. Flyover, τα πετρώδη υλικά που εξορίσσονται, περνούν από σπαστήρες και επαναχρησιμοποιούνται άμεσα στο ίδιο το έργο. Παιδιατρικό νοσοκομείο, το πλεονάζω χώμα και τα υλικά εξκαφών μεταφέρονται απευθείας στο λατομείο, αποτελώντας την πρώτη ύλη για την αναγέννηση του φυσικού ανάγλυφου της περιοχής. Οι συγκυρίες έφεραν όταν άνοιξε η αποκατάσταση του λατομικού χώρου, μετά από λίγο καιρό να δοθεί σε κατασκευή το μεγάλο έργο του flyover που γνωρίζουμε όλοι μας. Από εκεί διοχετεύτηκε ένας μεγάλος όγκος υλικών ως οπισθοπλίστων των χωμάτων, γιατί τα υλικά τα οποία ήταν πετρώδη χρησιμοποιήθηκαν πάλι σε επεξεργασία επιτόπου με σπαστήρες και χρησιμοποιήθηκαν στο ίδιο το έργο. Όλα τα υπόλοιπα τα οποία ήταν χώματα και δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε επίχωση δρόμου, ήρθανε και εναποθέθηκαν εδώ στην αποκατάσταση του λατομικού χώρου, όπως και ένα άλλο μεγάλο έργο ήταν η παιδιατρική, το καινούριο κτίριο που φτιάχνεται στο Φίλιρο, τα οποία και αυτά τα υλικά ήρθαν εδώ. Πάνω από 2 εκατομμύρια τόνοι υλικών έχουν αξιοποιηθεί στα 3 έως 4 χρόνια λειτουργίας, ενώ εκτελούνται ημερησίως 300 έως 400 δρομολόγια φορτηγών, 8.000 τόνοι υλικών υποδιαχείριση σε καθημερινή βάση, 9 έως 10 εκατομμύρια τόνοι είναι η συνολική χωρητικότητα βάσει της απόφασης έγκρισης περιβαλλοντικών όρων. Σε πρώτη φάση, για την πλήρη διαμόρφωση ορισμένων πρανών, με τους σημερινούς ρυθμούς θα απαιτηθεί ακόμη ένας χρόνος.